Και ξαφνικά βλέπω μηνύματα. Τι έπαθες, τι έπαθες, τι έπαθες. Στην αέρα. Όχι, μικρόφωνο πάνω. Η δεύτερη άβολη στιγμή ήταν πάλι στις αρχές μου, όπου είχα πάει άρρωστη ραδιόφωνο και καθώς έκανα on, ήθελα πάρα πολύ να βήξω, πάρα πολύ, αλλά δεν ήμουν ακόμα να μπορώ να τα χειριστώ όλα άνετα, να κατεβάσω, να ανεβάσω, να βήξω. Πρέπει να τελειώσει το on, να βγω από τον αέρα και να τα δώσω όλα. Και ξεκινάω και βήχω σαν φηματική. Και ξαφνικά βλέπω μηνύματα. Τι έπαθες, τι έπαθες, τι έπαθες. Στην αέρα. Όχι, μικρόφωνο πάνω.